Ο καλύτερος τρόπος για να προβλέψεις το μέλλον είναι να το δημιουργήσεις, είχε πει ο Αβραάμ Λίνκολν. Και είναι αυτό ακριβώς που κάνουμε στη Demo σήμερα. Με τις επενδύσεις που έχουμε ήδη ξεκινήσει, φέρνουμε το αύριο σήμερα. Σε 7 χρόνια από σήμερα θα πρωταγωνιστούμε στην παραγωγή φαρμάκων στην Ευρώπη και στον κόσμο. Η Demo είναι μια φαρμακευτική εταιρεία 100% ελληνική, η οποία εξειδικεύεται στην παραγωγή ενέσιμων φαρμάκων όλων των ειδών. Είμαστε υπερήφανοι γιατί η εταιρεία μας παράγει ελληνικά φάρμακα με παγκόσμια εμβέλεια. Είμαστε παρόντες σε 85 χώρες και εξάγουμε το 84% της ετήσιας παραγωγής μας, κατακτώντας σημαντικά μερίδια αγοράς σε πολλές χώρες. Διαθέτουμε ένα ευρύ χαρτοφυλάκιο που αποτελείται από 2.700 εγκεκριμένα σκευάσματα, ενώ επεκτηνόμαστε διαρκώς με 300 νέες άδειες το χρόνο. Τώρα που η Ευρωπαϊκή Ένωση ενισχύει την ενδοκοινοτική παραγωγή φαρμάκων, τώρα εμείς κάνουμε το επόμενο βήμα. Υλοποιούμε ένα πολυδιάστατο πρόγραμμα επενδύσεων 356 εκατομμυρίων ευρώ στην παραγωγή φαρμάκων, στην παραγωγή πρώτων υλών, στην έρευνα και στη βιοτεχνολογία. Οι επενδύσεις μας γίνονται σε 4 κύριους τομείς. Πρώτον, αυξάνουμε δραστικά την παραγωγή μας σε τελικά προϊόντα. Κατασκευάζουμε 6 νέες μονάδες παραγωγής τελικών φαρμάκων στην Τρίπολη και 2 στο Κριονέρι. Δεύτερον, ξεκινάμε για πρώτη φορά στην Ελλάδα την παραγωγή πρώτων υλών φαρμάκων. Δημιουργούμε 3 νέες μονάδες παραγωγής πρώτων υλών στην Τρίπολη. Έτσι θωρακίζουμε την Ευρώπη, μειώνοντας την εξάρτησή της από τρίτες χώρες. Τρίτον, μπαίνουμε στον κλάδο της βιοτεχνολογίας για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Δημιουργούμε ένα υπερσύγχρονο εργαστήριο έρευνας και ανάπτυξης βιοτεχνολογίας στην Αττική. Κατασκευάζουμε την πρώτη μονάδα παραγωγής βιοτεχνολογικών φαρμάκων στο Κριονέρι. Ξεκινάμε την έρευνα για την ανάπτυξη 3 τελικών φαρμάκων με μονοκλονικά αντισώματα. Τέταρτον, επενδύουμε διαρκώς στην έρευνα και στην ανάπτυξη. Ξεκινάμε τη λειτουργία Κέντρου Έρευνας και Ανάπτυξης Χημικών Μορίων στη Θεσσαλονίκη. Είναι σε εξέλιξη το ερευνητικό μας πρόγραμμα ανάπτυξης πρώτων υλών και 125 τελικών φαρμάκων. Δημιουργούμε την Ακαδημία Βιοτεχνολογίας, στην οποία οι νέοι επιστήμονες θα εκπαιδεύονται στην παραγωγή βιολογικών φαρμάκων. Οι επενδύσεις μας αλλάζουν τα δεδομένα. Δημιουργούν 600 άμεσες και 3.700 έμμεσες νέες θέσεις εργασίας. Συμβάλλουν στην αύξηση του ΑΕΠ κατά 1,3 δισεκατομμύρια ευρώ. Η Demo δεν θα είναι απλώς μια μεγάλη ελληνική φαρμακοβιομηχανία, αλλά μια παγκόσμια δύναμη στο φάρμακο. Μια παγκόσμια εταιρεία με βάση την Ελλάδα. Με φαρμακοβιομηχανίες όπως η Demo, η Ελλάδα ξυπνά και γίνεται ενεργός παίκτης στην παγκόσμια αγορά. Γιατί έτσι πρέπει να είναι οι ελληνικές επιχειρήσεις. Όχι μόνο εθνικοί πρωταθλητές, αλλά παγκόσμιοι πρωταθλητές. Demo. Ελληνικά φάρμακα με παγκόσμια εμβέλεια. Για εμάς, στη EuroLife FFH, αξία έχει να φροντίζεις για εκείνους που φροντίζουν. Να
Να δημιουργείς για αυτούς που δημιουργούν. Να είσαι κάθε στιγμή δίπλα σε όσους μεγαλώνουν μαζί σου. Στη Eurolife FFH εξελίσσουμε μαζί σου την έννοια της ασφάλισης, γιατί πίσω από ό,τι έχει αξία για σένα, βλέπουμε όλα όσα μπορείς να καταφέρεις. Eurolife FFH. Τι έχει αξία για σένα?
People all over the world are united by a shared aspiration to live a healthy life. Helping people to live healthier and longer is the reason we exist. At Siemens Healthineers, we pioneer breakthroughs in healthcare for everyone, everywhere. The world needs groundbreaking innovations to fight the most threatening diseases like heart disease, stroke, and cancer. Where time is of the essence, our solutions allow for faster diagnoses and decision-making. Our novel photon counting technology is the beginning of a new era in imaging, providing previously unseen levels of crystal clear detail. Where precision takes priority, we provide the latest in robotic and image-guided therapy. And together with Varian, we are taking a leap in innovative cancer care. With more data comes more opportunity. Our digital and AI solutions enable clinical professionals to work more efficiently so they have more time for their patients. And digital twins have the potential to transform the healthcare of tomorrow, paving the way for personalized and preventive medicine. People are at the center of everything we do. We are a team of 66,000 at Siemens Healthineers, passionately pushing the boundaries of what is possible, proudly serving our customers by constantly bringing breakthrough innovations to market, enabling healthcare professionals to deliver high-quality care and ultimately improving patient outcomes and lives. The most advanced technology is only as good as the number of people who have access to it. As innovation leaders, we are committed to delivering scalable solutions that can be tailored to the needs of healthcare providers and local infrastructures across the world. We are pioneering breakthroughs in healthcare for everyone, everywhere.